Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 17 Νοεμβρίου του 2023. 17 Νοεμβρίου, ημέρα που κορυφώθηκε η εξέγερση των φοιτητών αλλά και των πολιτών της Αθήνας το 1973, μια εξέγερση που οδήγησε στην ανατροπή της κυβέρνησης Παπαδόπουλου, της χουντικής κυβέρνησης Παπαδόπουλου, και την ανάληψη της εξουσίας από τον ταξίαρχο τότε Δημήτριο Ιωαννίδη, ο οποίος οδήγησε τα πράγματα εκεί που ξέρουμε. Προδοτικό πραξικόπημα, εισβολή στην Κύπρο και 37% της Κύπρου. Καταρχάς να πούμε ότι η Χούντα έπεσε με την εισβολή στην Κύπρο, δεν έπεσε με το Πολυτεχνείο. Στο Πολυτεχνείο όμως ξεκίνησε η εξέγερση από μια ομάδα φοιτητών. Υπήρχαν διάφορα που έγιναν εκεί και διάφορες καταγγελίες. Είδα τον Τζίμι Πανούση που είπε διάφορα. Εμείς αυτά που μας χωρίζουν θα τα αφήσουμε στην άκρη και θα πούμε ότι εξεγέρθηκαν οι φοιτητές, κλείστηκαν στο Πολυτεχνείο και τότε βρήκε την ευκαιρία ο κόσμος να αντιδράσει μπροστά στην εξάχρονη Χούντα. Τότε ήταν 6 χρόνια, είχαν συμπληρωθεί 6 χρόνια και κάτι πόσο, να αντιδράσει. Είχαμε την αντίδραση του κόσμου, χιλιάδες κόσμος κλείστηκε μέσα στο Πολυτεχνείο. Είχαμε την αστυνομία από τη μία πλευρά που ακολουθούσε σκληρές μεθόδους. Είχαμε την επέμβαση του στρατού, το άρμα με τον Μιχάλη Γουνελά που έσπασε την πύλη και άρχισαν να βγαίνουν οι έγκλειστοι προς την πλευρά του στρατού, γιατί ο στρατός, δεν προσπαθώ ως αξιωματικός να καθαγιάσει το στρατό, και εκεί υπήρχαν αξιωματικοί επίορκοι που βασάνισαν ακόμα και αξιωματικούς και ανωτέρους τους και πολίτες φυσικά, αλλά σε γενικές γραμμές ήταν στρατιώτες, απλά παιδιά 20 χρονών. Αυτοί, αν δεν ήταν σε ειδικές υπηρεσίες, δεν πείραζαν κόσμο. Και έτσι, αν δείτε όπως βγαίνουν στα βίντεο, δεξιά ήταν οι αστυνομικοί, όπως βλέπουμε την πύλη, και αριστερά ο στρατός. Όλοι πάνε προς την πλευρά του στρατού, γιατί οι αστυνομικοί ακολουθούσαν άλλες μεθόδους. Εν πάση περιπτώσει, με την επέτειο του Πολυτεχνείου έχουν γίνει και πολλές, να πω μια λέξη που χρησιμοποιείται σε αυτόν τον χώρο, πολλές σπέκουλες από πολλά άτομα και από πολλούς χώρους. Θεωρώ όμως ότι οι πρωταγωνιστές, αλλά και οι απλοί συμμετέχοντες σε αυτή την εξέγερση, μπορούν και πρέπει να είναι περήφανοι, και πιστεύω ότι εμείς οι απλοί Έλληνες πολίτες πρέπει να τους τιμούμε χωρίς να πηγαίνουμε στα παραπέρα. Τι έγινε μετά με τη γενιά του Πολυτεχνείου, αυτά δεν μας αφορούν. Μας αφορά το γεγονός αυτό καθ' αυτό. Όσον αφορά γενικώς την επιβολή της Χούντας στην Ελλάδα, έγινε υπό το πρόσχημα της κομμουνιστικής απειλής. Δεν υπήρχε κομμουνιστική απειλή στην Ελλάδα. Η Χούντα επιβλήθηκε για να δημιουργηθούν οι συνθήκες ούτως ώστε η Τουρκία να πάρει το μισό νησί. Γι' αυτό έγινε η Χούντα, και η πρώτη και η δεύτερη. Τελειώσαμε λοιπόν και με τα επαιτειακά. Πάμε στα θέματά μας, στο πρώτο θέμα, και να προχωρήσουμε. Αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, κατανοώ το φόβο που διαιρεί τους λαούς της παραπάνω χώρες. Προτείνω ενιαίο κράτος σε κάθε μία από αυτές τις χώρες, με ισονομία για όλους, με την ιδιαιτερότητα της πληθυσμιακά σταθμικής ψήφου των κοινοτήτων. Για παράδειγμα, αν στην Κύπρο οι Τουρκοκύπροι είναι 20% και οι Ελληνοκύπροι το 80% του πληθυσμού, θα μπορούσε στις εκλογές και στα δημοψηφίσματα να υπάρχουν χωριστά εκλογικά τμήματα, είτε άλλα για τους Τουρκοκύπριους και άλλα για τους Ελληνοκύπριους, σε συνδυασμό με πολλαπλασιασμό των αποτελεσμάτων των πρώτων με τον αριθμό 4. Έτσι, κάθε ψήφος Τουρκοκυπρίου θα ισοδυναμούσε με 4 ψήφους Ελληνοκυπρίων. Αναλόγως και για το Ισραήλ και Παλαιστίνη. Βλέπει κανείς κάποιο μειονέκτημα? Θεόδωρος Χατζηθεοδόρου, πιστός ακροατής και τηλεθεατής. Ακούστε, εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς το φαντάζεσαι, κύριε Γιώργο Χατζηθεοδόρο, αλλά η δημοκρατία λέει το εξής: ένα άτομο, μια ψήφος, τελεία και παύλα. Εάν λειτουργεί σωστά η δημοκρατία, είτε είσαι άσπρος, μαύρος, κίτρινος, είτε είσαι Τούρκος, Έλληνας, Κινέζος, εάν αξίζεις θα αναδειχθείς και θα κερδίσεις την εμπιστοσύνη και την ψήφο των πολιτών. Τέλος.
Όμως πρέπει όλα τα άλλα να μπουν στην άκρη, τα φιλετικά, τα θρησκευτικά στην άκρη. Έτσι γίνεται στις πραγματικές δημοκρατίες. Πάμε τώρα. Έχουμε δει τη μονομαχία στο Ελ Πάσο. Ερντογάν Νετανιάχου. Έχει ξεφύγει σε ένα βαθμό αυτή η ανταλλαγή δηλώσεων και ύβριων μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας, μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ, και έχει μετατραπεί σε μία μονομαχία μεταξύ Ερντογάν και Νετανιάχου. Δηλαδή ο Ερντογάν είπε στον Νετανιάχου ότι έχει ξοφλήσει και διάφορα. Κάπου διαβάζει αυτός τώρα την υπηρεσία του δίνουν στοιχεία, δεν τα λέει έτσι. Και από την άλλη πλευρά βαράει και ο Νετανιάχου τον Ερντογάν εκεί με τα κουρδικά, και δεν είναι αυτός ο Νετανιάχου που ξέραμε. Κανονικά ο Νετανιάχου έπρεπε να πει για 4.500 καμένα κουρδικά χωριά, για τους βουλευτές που βασανίζουν και τους έχουν στη φυλακή, τους δημάρχους που τους έχουν στη φυλακή, τον Οτζαλάν που τον έχουν στη φυλακή. Κάτι ξέρουν οι υπηρεσίες του Ισραήλ γι' αυτό, αλλά δεν μπορούν να το πούν γιατί έχουν λερωμένη τη φωλιά τους. Αυτός που μίλησε με τον καθαρότερο τρόπο για όσα συμβαίνουν εκεί είναι ο Σενέρ Λεβέν. Λοιπόν, κρατηθείτε και ακούστε. Έπικοι τρομοκράτες. Συγγνώμη. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, Χακάν Φιντάν, είπε ότι ήταν να πει το είπε. Τώρα το λέει και ο Ερντογάν. Και αυτά που λένε και οι δυο μας θυμίζουν την Κύπρο. Τι είχε πει ο Φιντάν, απευθυνόμενος στους Ισραηλινούς? Κατέχετε το έδαφος αλουνού και δεν μένετε με την κατοχή, κάνετε κατάσχεση και στο σπίτι του, τον γκρεμίζετε, τον πετάτε έξω, ύστερα φέρνετε άλλους και τους βάζετε εκεί, ύστερα βρίσκετε έναν όρο και τους λέτε επίκους. Το όνομα όλης αυτής της πράξης είναι κλεψιά. Ο Φιντάν στους Ισραηλινούς. Μέχρι εδώ, εντάξει. Τώρα να δούμε τι σημαίνει έπικος. Άτομο που μεταφέρεται από κάπου και εγκαθίσταται στο σπίτι κάποιου που εκδιώχθηκε από το σπίτι του. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και ο Ερντογάν χρησιμοποίησε τη λέξη έπικος στην Ισλαμική Σύνοδο Κορυφής στο Ριάντ. Αποκάλυψε έπικος τους Ισραηλινούς που εγκαταστάθηκαν στους τόπους που πάρθηκαν με τη βία από τα χέρια των Παλαιστινίων στα Παλαιστινιακά εδάφη που κατέκτησε το Ισραήλ. Αυτοί οι έπικοι είναι τρομοκράτες, είπε ο Ερντογάν. Είπε αυτολεξί τα εξής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανακηρυχθούν ως τρομοκράτες οι κατοχικοί έπικοι. Αποκαλύφθηκε και ο Ερντογάν, όπως και ο Χακάν Φιντάν, το πραγματικό τους πρόσωπο. Αυτό είναι ακριβώς που κάνει στην Κύπρο και η Τουρκία. Αυτό για το οποίο κατηγορούν το Ισραήλ, το κάνει η Τουρκία στην Κύπρο. Ό,τι κάνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη, το κάνει και η Τουρκία στην Κύπρο. Αν θα αποκαλέσουμε τρομοκράτες τους επίκους οι οποίοι εγκαταστάθηκαν στα σπίτια των Παλαιστινίων, τότε τι θα αποκαλέσουμε τους επίκους που εγκαταστάθηκαν στα σπίτια των Ελληνοκυπρίων στην Κύπρο? Αυτοί είναι τρομοκράτες, λέει ο Ερντογάν για τους Ισραηλινούς. Εμείς μέχρι σήμερα δεν τους αποκαλέσαμε τρομοκράτες τους επίκους της Τουρκίας τα κατεχόμενα. Τους αποκαλέσαμε επίκους. Δεν τους αποκαλέσαμε τρομοκράτες. Ο Ερντογάν το λέει αυτό. Αυτό είναι κλεψιά, λέει ο Φιντάν, που εγκαθίζονται στα σπίτια των Ελλήνων. Όχι των Παλαιστινίων, είναι Ισραηλινοί. Αυτοί είναι κλέφτες, είναι τρομοκράτες, το λέει ο Ερντογάν. Αυτός ο πόλεμος της Γάζας έφερε στην επιφάνεια και αποκάλυψε πολλές πραγματικότητες. Τουλάχιστον αυτές ακούσαμε από τον κατακτητή μας, από την Τουρκία. Όλα αυτά είναι μια παραδοχή. Όμως δεν είναι παραδοχές που έγιναν ενσυνείδητα. Ξεχνούν ότι έκαναν και οι ίδιοι στην Κύπρο αυτά που κάνει το Ισραήλ εκεί, στην Παλαιστίνη. Ή δεν τα βάζουν στο ίδιο καζάνι επειδή θεωρούν τον εαυτό τους εγγυητή και σωτήρα μας. Τι εγγυήσεις είναι αυτές τελικά? Ο εγγυητής κατέχει εδάφη της δημοκρατίας της οποίας είναι εγγυητής. Διώχνει τους πολίτες αυτής της δημοκρατίας από τα σπίτια τους και εγκαθιστά στα σπίτια τους τον πληθυσμό τον οποίο έφερε από τη δική του χώρα. Ναι, αυτό είναι τρομοκρατία, τα είπε Ερντογάν. Όμως τρομοκράτες δεν είναι οι έπικοι, αλλά εκείνοι που το έκαναν αυτό το έγκλημα.
ο ίδιος ο Ερντογάν δηλαδή. Είναι εκείνοι που εκδίωξαν όλους αυτούς τους ανθρώπους από τα σπίτια τους. Είναι εκείνοι που σκότωσαν όσους επέμειναν να μην τους δώσουν το σπίτι τους. Υπάρχει και το εξής. Το παίζει υπερασπιστής των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων ο Ταΐπ Ερντογάν, ο οποίος δεν άφησε καταπίεση που δεν έκανε στο λαό του στην Τουρκία. Είμαστε και εμείς στον πλευρό των Παλαιστινίων. Τι διαστρέβλωση είναι αυτή τώρα? Δηλαδή τώρα είμαστε στην ίδια πλευρά με τον Ερντογάν. Οι πιο φανατικοί της θρησκείας στην Τουρκία κοιμούνται και ξυπνούν προσευχόμενοι για την Παλαιστίνη. Παλιά όμως δεν προσεύχονταν. Ο Ερντογάν δεν θα οργιζόταν έτσι. Παλιά λέω την εποχή της οργάνωσης για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης του Γιασέρ Αραφάτ. Πολλοί επαναστάτες στην Τουρκία, Κούρδοι και αριστεροί, πέρασαν από τα στρατόπεδα εκπαίδευσης της οργάνωσης της απελευθέρωσης της Παλαιστίνης. Τότε μόνο οι προοδευτικοί και οι αριστεροί στον κόσμο ήταν υπέρ της Παλαιστινιακής αντίστασης. Ουσιαστικά ο Ερντογάν και η κλίκα του είναι υπέρ της Χαμάς. Άλλο η Παλαιστινιακή αντίσταση και άλλο η Χαμάς. Ναι, είναι Παλαιστίνοι και τα μέλη της είναι Παλαιστίνοι και τα μέλη της Χαμάς. Όμως είναι ριζοσπάστες Ισλαμιστές. Δεν είναι αριστεροί και προοδευτικοί. Τα μυαλά τους είναι μυαλά Ισλαμικού νόμου. Οι επικεφαλείς της Τουρκίας διαχωρίζουν την κατάκτηση από την κατοχή. Καφιούνται για τις κατακτήσεις τους, δεν θεωρούν κατοχική δύναμη τον εαυτό τους. Κατά τη γνώμη τους δεν κατέχουν την Κύπρο, την έχουν κατακτήσει. Δεν κατέχουν τη Συρία και εκείνοι την έχουν κατακτήσει. Εκείνοι είναι ένδοξοι κατακτητές. Το Ισραήλ είναι ντροπιαστική κατοχική δύναμη. Τι κόσμος είναι αυτός? Τι κόσμος, Σενέρ? Να σας πω κάτι. Και εγώ αρθρογράφος είμαι. Πόσα, 13-14 χρόνια στην εφημερίδα Δημοκρατία. Πραγματικά ντρέπομαι γιατί δεν έχω γράψει ένα άρθρο τόσο καθαρό, τόσο δίκαιο, τόσο ισορροπημένο και τόσο πατριωτικό όσο το άρθρο που σας διάβασα του Σενέρ Λεβέντ. Μιλάω για μένα. Τώρα, γιατί γράφουν οι άλλοι Έλληνες αρθρογράφοι, διαβάστε τους και βγάλτε εσείς συμπεράσματα και άμα θέλετε πέστε τα και σε μένα. Πάμε τώρα σε ένα θέμα που σας το έθιξα χθες, αλλά τώρα έκανα έρευνα και θα πούμε και άλλα ωραία πράγματα. Ο Χραν Ντίνκ ήταν ένας από τους απογόνους εκείνων των Αρμενίων που επέζησαν τις γενοκτονίες που διαπράχθηκε από τον Αμπτούλ Χαμίτ το δεύτερο, τους Νεοτούρκους και τον Μουσταφά Κεμάλ. Γεννήθηκε το 1954 στη Μαλάτια και εγκαταστάθηκε στην Κωνσταντινούπολη, όπου ίδρυσε την αρμενική εφημερίδα Άγος, της οποίας υπήρξε εκδότης και διευθυντής μέχρι τη δολοφονία του. Η έκδοση μιας αρμενικής εφημερίδας ήταν ήδη ένα αμάρτημα σε εισαγωγικά για το τουρκικό κράτος. Όταν όμως αποκάλυψε με ντοκουμέντα από τις σελίδες της εφημερίδας του ότι η κόρη του Μουσταφά Κεμάλ, Σαμπιχά Γκιοκτσέν, ήταν ορφανή Αρμενοπούλα, της οποίας τους γονείς είχαν δολοφονήσει οι Τούρκοι κατά τη γενοκτονία και την οποία υιοθέτησε ο τότε πρόεδρος της Τουρκίας, ο Κεμάλ δηλαδή, ο Χραν Ντίνκ διέπραξε το δεύτερο και καθοριστικό λάθος. Γύρω από το πρόσωπο της Σαμπιχά Γκιοκτσέν είχε στηθεί ένας ολόκληρος εθνικός μύθος, αφού ήταν η πρώτη Τουρκάλα σε εισαγωγικά χειριστής πολεμικού αεροπλάνου, η οποία συμμετείχε σε 32 αεροπορικές πολεμικές επιχειρήσεις, μία από τις οποίες η επιχείρηση Τούντζελη, Μπρούντζενη Γροθιά, κατά την οποία δολοφονήθηκαν μαζικά 13.000 Κούρδοι Αλεβίτες και άλλοι τόσοι εκτοπίστηκαν από τα σπίτια τους. Ο θάνατος προήλθε και από αεροπορικούς βομβαρδισμούς που έριξαν βόμβες με χημικά, τα οποία είχαν προμηθευτεί από τη Γερμανία. Και η ίδια η Σαμπιχά Γκιοκτσέν έριξε τέτοιες βόμβες. Μάλιστα έκτοτε ο νομός από Ντερσίμ ονομάστηκε Τούντζελη, για να νιώθει ο κόσμος την μπρούντζινη γροθιά του τουρκικού κράτους στο κεφάλι του μέρα νύχτα. Προς τιμήν αυτής της Τουρκάλας σε εισαγωγικά ηρωίδας, το δεύτερο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης στην ασιατική πλευρά πήρε το όνομά της, Σαμπιχά Γκιοκτσέν. Όταν λοιπόν ο Χραν Ντίνκ αποκάλυψε ότι η Τουρκάλα ηρωίδα σε εισαγωγικά δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ένα από τα δεκάδες χιλιάδες ορφανά Αρμενόπουλα,
των οποίων τους γονείς κατέσφαξαν οι Τούρκοι και τα οποία στη συνέχεια τα εκτούρκησαν μέσω υιοθεσιών οι ίδιοι οι δολοφόνοι των γονιών τους, τότε σε εισαγωγικά ξεπέρασε την κόκκινη γραμμή για το τουρκικό κράτος, ο Hrant Dink. Μετά από αυτήν την αποκάλυψη, το τουρκικό βαθύ κράτος οργάνωσε τη δολοφονία του. Ο Ερχάν Τουντζέλ, μια βοηθητική πηγή πληροφοριών του Τμήματος Πληροφοριών της Διεύθυνσης Ασφάλειας Τραπεζούντας, έτσι αναφέρεται στα βιβλία, βοηθητική πηγή πληροφοριών, κατόπιν εντολών των χειριστών του, ανέλαβε την αποστολή να στρατολογήσει τον 17χρονο τότε ο Γιούν Σαμάστ, ένα παιδί παρατημένο από διαλυμένη οικογένεια, για να εκτελέσει τον Αρμένιο δημοσιογράφο. Του έδωσαν τα απαραίτητα λεφτά για το ταξίδι του από την Τραπεζούντα στην Κωνσταντινούπολη, του έδωσαν το όπλο του εγκλήματος, ένα πιστόλι και τις απαραίτητες πληροφορίες, σχεδιαγράμματα, χρονοδιαγράμματα κτλ. Τι ώρα βγαίνει ο Hrant Dink από το σπίτι του, πότε πηγαίνει στην εφημερίδα, που είναι η εφημερίδα, τα πάντα. Το παιδί ταξίδεψε στην Κωνσταντινούπολη, έκανε αναγνώριση σε όλη τη διάρκεια του ταξιδιού, αλλά και της παρουσίας του και της δολοφονίας ήταν από διακριτική παρακολούθηση από δύο, όχι από έναν. Δεν τον άφησαν μόνο τον άνθρωπο, μπορεί να συνέβαινε κάτι. Και φυσικά τον δολοφόνησε εν ψυχρό. Σε όλη τη διάρκεια του ταξιδιού του λοιπόν ήταν υπό τη διαρκή παρακολούθηση, άρα αυτό ήταν το πιόνι, αυτοί που ήταν πίσω του τον. Πήρε το λεωφορείο να γυρίσει στην Τραπεζούντα. Στη Σαμσούντα, στον σταθμό των λεωφορείων, τον συνέλαβαν, αφού τον παρακολουθούσαν, τον συνέλαβαν οι στρατοχωροφύλακες, τον έβαλαν να βγει με μια φωτογραφία με την τουρκική σημαία και τον έκαναν ήρωα. Μετά υπάρχουν και κάποια βίντεο, οι αστυνομικοί που τον παρακολουθούσαν, κάθισαν δίπλα του για να πάρουν και αυτοί λίγο από τη δόξα του και του είπανε μπράβο, τι είναι αυτά που έκανες και τα λοιπά, όλα αυτά έχουν αποκαλυφθεί. Τον έβαλαν χειροπέδες, τον πήγαν στην ασφάλεια στην Τραπεζούντα και στη συνέχεια πήρε την δικαστική οδό, έφαγε 22 χρόνια και 10 μήνες. 17 άτομα που εμπλέκονται στην στρατολόγηση του στρατολόγου, της βοηθητικής πηγής πληροφοριών, στην καθοδήγησή του, στα δελτία πληροφοριών που συνέτασαν όταν συζητούσαμε με τον Ερχάν Τουντζέλ, δηλαδή που τους έλεγε ο Ερχάν Τουντζέλ, τον έπιασα, τον μίλησα. 17 άτομα λοιπόν που συμμετείχαν σε όλη αυτή τη διαδικασία, είδαν τα δελτία πληροφοριών και τα λοιπά, πήραν τη διαδικασία να δικαστούν, δεν δικάστηκε κανένας, όλοι, αυτά γίνονται επί Ερντογάν τώρα, έτσι. Αυτόν που θα τον αγκαλιάσει ο Μητσοτάκης στις 7 Δεκεμβρίου εδώ, με ματωμένα χέρια, και ο Ερντογάν και ο Χακάν Φιντάν. Λοιπόν, τώρα, αυτός, το γεγονός ότι τον έβαλε να βγει φωτογραφία, το γεγονός ότι σκότωσε έναν εχθρό της Τουρκίας, τον Hrant Dink, ο οποίος έκανε το έγκλημα, είπαμε έτσι, αποκάλυψε ότι η κόρη του πατερούλη Μουσταφά Κεμάλ είναι Αρμένισσα. Αυτή που εμείς θεωρούμε, λένε οι Τούρκοι, ως τη μεγάλη ηρωίδα, την πρώτη πιλότο κτλ. Τελικά δεν είναι Τουρκάλα. Πώς τόλμησε να το, και τώρα αν ψάξετε να βρείτε, δεν υπάρχει πουθενά αυτό. Το κουκούλωσαν οι Τούρκοι. Τον αναφέρουν και βάζουν μάλιστα και ψεύτικα ονόματα ότι γεννήθηκε στην Προύσα, αλλά οι γονείς ήταν από την Αδριανούπολη. Κολοκύθια τούμπανα. Υπάρχουν ντοκουμέντα για την καταγωγή αυτής της κοπέλας. Ντοκουμέντα. Προχθές λοιπόν, δηλαδή αυτό το κράτος πραγματικά, τον αποφυλάκησαν πρόωρα λόγω καλής διαγωγής. Και διαβάζω ότι μέσα στη φυλακή, αυτός ξέρετε είναι ήρωας τώρα, στη φυλακή έγινε αρχηγός, λέει σκότωσε τον εχθρό, ηρωοποιήθηκε, έκανε πολλές φασαρίες και μέσα στη φυλακή, έπρεπε δηλαδή να υπηρετήσει παραπάνω, αυτά όλα σβήστηκαν, τον επιβράβευσαν, τον άφησαν και όπως είπαμε τώρα θα έχει μία θέση ωραία κάπου εκεί στην Τραπεζούντα ως αρχηγός μιας συμμορίας, θα είναι κάπου σαν ένα ιερό τοτέμ που σκότωσε τον εχθρό της Τουρκίας και θα είναι αρχηγός μιας συμμορίας που θα κάνει
παρανομίες, διάφορες παρανομίες, υπό την κάλυψη της αστυνομίας, τραπτογορφυλακής, της Σμιθ κτλ. Να θυμίσω ότι όταν στο δυστύχημα του Σουσουρλούκ σκοτώθηκε ο Αμπτουλάχ Τσατλή, τέτοια ιστορία ήταν και αυτός, μην νομίζετε, πήγε η ίδια η πρωθυπουργός, η Τανσού Τσιλέρ, στην κηδεία του και ξέρετε τι δήλωση έκανε. Όποιος ρίχνει έστω και μια σφαίρα για το καλό της Τουρκίας θεωρείται ήρωας. Αυτό είναι το κράτος. Αυτό είναι το κράτος πραγματικά. Δεν ξέρω εάν έχουν συνείδηση αυτών που πράττουν οι κυβερνώντες με τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Με αυτό θα κλείσουμε, αλλά και με την πρόσκληση εδώ πέρα για να δούμε τι και πώς. Λοιπόν, το τουρκικό κράτος έναν αιώνα μετά τις γενοκτονίες δεν κάνει καμία προσπάθεια όχι να αλλάξει, ούτε καν να κρύψει το πραγματικό του πρόσωπο. Ένα κράτος συμμορία. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Δυστυχώς συνεχίζεται ο πόλεμος στο Ισραήλ, όπως είπαμε, στη Γάζα. Η πόλη έχει ισοπεδωθεί. Εκεί με το νοσοκομείο γίνονται διάφορες προσπάθειες. Στο νοσοκομείο έχουν μπει και χιλιάδες άνθρωποι ως καταφύγιο. Έτσι σου λέει το νοσοκομείο δεν θα το βομβαρδίσουν. Παρουσιάζουν κάποια στοιχεία οι Ισραηλινοί ότι βρήκανε κύριε κάποια Καλασνίκοφ και μια κοντά στο νοσοκομείο μια τρύπα που είναι είσοδος από τούνελ. Κατά την άποψή μου τα στοιχεία αυτά δεν είναι πιστικά, θέλουν να δικαιολογήσουν αυτό για το οποίο τους κράζει όλη η ανθρωπότητα. Σε νοσοκομεία δεν μπαίνεις και δεν κάνεις αυτά που έγιναν μέχρι τώρα. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι ο στόχος είναι να φύγουν οι άνθρωποι από εκεί. Δεν είναι η Χαμάς για τα νοσοκομεία. Επειδή στα νοσοκομεία κατέφυγαν μερικές δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι και επειδή θέλουν την Βόρεια Γάζα, τη θέλουν χωρίς ανθρώπους, λέει πώς να μείνουν εκεί 100.000 άνθρωποι μέσα στα νοσοκομεία. Να φύγουν. Γι' αυτό βαράνε τα νοσοκομεία. Εντάξει. Να φύγουν, να μην είναι καταφύγιο. Να πάνε στη Νότια Γάζα. Και άμα πάνε στη Νότια Γάζα, τι θα γίνει? Τώρα πετάνε φυλάδια και λένε φύγετε και από αυτές τις 4 πόλεις στη Νότια Γάζα. Πού να πάνε τώρα? Τι έμεινε να πάνε? Και μετά αν πάνε εκεί που τους στέλνεις και πεις και εκεί έχει Χαμάς. Μετά θα πάνε να βαρέσεις και εκεί, θα τους πει φύγετε και από εκεί, να πάνε που οι άνθρωποι. Δηλαδή μήπως παρόλες τις διαβεβαιώσεις είναι σε εξέλιξη το σχέδιο εθνοκάθαρσης, δηλαδή εξάλειψης εντελώς της παλαιστινιακής παρουσίας από τη Γάζα. Τώρα κάπου διάβασα, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, ότι τα κοιτάσματα στην ΑΟΣ της Γάζας είναι αξίας 500 δισεκατομμύρια δολαρίων. Δεν το ξέρω, υπερβολικό μου φαίνεται. Το έγραψε ένας λογαριασμός χριστιανών της Συρίας, με κάθε επιφύλαξη το αναφέρω, αλλά δεν ξέρω. Λοιπόν, και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ λένε φύγετε και από την Νότια Γάζα που σας στείλαμε εμείς για να είστε ασφαλείς, τώρα λένε βαράνε και στη Δυτική Όχθη, γιατί και εκεί φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιοι που δεν κάθονται καλά. Και ενώ η Γάζα τείνει να ισοπεδωθεί, οι ΗΠΑ έσπευσαν να προειδοποιήσουν το Ισραήλ για εξτρεμιστική βία στη Δυτική Όχθη, όπου το τελευταίο 24ωρο σκοτώθηκαν 5 Παλαιστίνοι, τη στιγμή που η Ισραηλινή αεροπορία βομβάρδιζε στόχους στα περίχωρα της Δαμασκού στη Συρία. Ο Ισραηλινός στρατός φαίνεται να ετοιμάζει εισβολή και στα νότια εδάφη στη λωρίδα της Γάζας, καθώς υποστηρίζει ότι είναι πολύ κοντά στο να εξουδετερώσει πλήρως τις στρατιωτικές υποδομές της Χαμάς στις βόρειες περιοχές. Τελείωσε εκεί, τώρα πάμε και στο νότο. Έριξε φυλάδια, είπαμε, ο στρατός εκεί. Ο Φιρ Φάλκ έδωσε συνέντευξη στην Πολίτικο και είπε νομίζω ότι αν το Ισραήλ πει ποιος θα διοικεί, ποιος θα κυβερνά τη λωρίδα της Γάζας, θα είναι η χειρότερη από όλες τις πιθανές επιλογές. Αλλά μπορούμε να πούμε ποιος δεν θα την κυβερνά. Δεν θα την κυβερνά η Χαμάς, το μόνο σίγουρο. Είπε ότι δεν θέλουμε να
να την πάρει η Παλαιστινιακή Αρχή υπό την δική της διακυβέρνηση και τη λωρίδα της Γάζας, γιατί μέχρι τώρα δεν έχει καταδικάσει τις χειρότερες φλικαριότητες που διαπράχθηκαν εναντίον του εβραϊκού λαού από το ολοκαύτωμα. Η Γάζα πρέπει να αποστρατικοποιηθεί και να απορριζοσπαστικοποιηθεί. Πρέπει να ιτηθεί η Χαμάς, είπε ο Φαλκ, ο οποίος είναι σύμβουλος εξωτερικής πολιτικής του Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου έδωσε συνέντευξη στο CBS, στο τηλεοπτικό δίκτυο CBS, και είπε: κάνουμε ό,τι μπορούμε να περιορίσουμε τις απώλειες των ομάχων, αλλά δεν το πετυχαίνουμε πάντα. Αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε, τις λιγότερες δυνατές απώλειες μεταξύ αμάχων, αλλά δυστυχώς δεν το καταφέρνουμε. Είπε επίσης ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει κανένας θάνατος, διότι κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μην πάθουν κακό οι άμαχοι, ενώ η Χαμάς κάνει ό,τι μπορεί για να πάθουν κακό. Στέλνουμε φυλάδια, τους παίρνουμε τηλέφωνο στα κινητά τους και τους λέμε φύγετε, και πολλοί έφυγαν. Θα προσπαθήσουμε να ολοκληρώσουμε την επιχείρηση με λιγότερα δυνατά θύματα μεταξύ αμάχων. Αυτά είπε ο... Τώρα, η Χαμάς έχει σταματήσει τις διαπραγματεύσεις με το Ισραήλ για τους ομήρους, υποστήριξε ο πρέσβης του Ισραήλ στη Μόσχα, Αλεξάνδερ Μπεν Σβί. Καθώς γνωρίζω, δεν υπάρχουν διαπραγματεύσεις αυτή τη στιγμή για την απελευθέρωση των ομήρων. Η Χαμάς το σταμάτησε αυτό με δική της πρωτοβουλία, είπε ο Μπεν Σβί, αναφέροντας ότι το Ισραήλ περιμένει την απελευθέρωση όλων μαζί των ομήρων. Παρά τα αιτήματα, η Χαμάς ουδέποτε παρουσίασε μία λίστα για το ποιος είναι πού, σε τι κατάσταση είναι, αν είναι ζωντανή ή όχι, αν είναι τραυματισμένη ή όχι. Δεν ξέρουμε τι συμβαίνει εκεί, είπε ο Ισραηλινός διπλωμάτης. Υπάρχουν προβλήματα με την επιβίωση των ανθρώπων στη Γάζα, είπαμε, ανθρωπιστικού χαρακτήρα. Δεν υπάρχει καύσιμα, ηλεκτρικό ρεύμα, τηλεπικοινωνίες, τρόφιμα και καθαρό νερό. Πάντως το Ισραήλ σήμερα δήλωσε ότι θα επιτρέπει να περνάνε την ημέρα 2 βιτιοφόρα καύσιμα. Δεν ξέρω για που, αν θα είναι για νοσοκομεία ή για οτιδήποτε άλλο. Πάντως πριν την απόφαση είχε πει ο Γενικός Επίτροπος της UNRWA, της Οργάνωσης των Ηνωμένων Εθνών που είναι για την ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα, ο Φιλίπε Λαζαρίνη είχε πει: εάν δεν μπουν καύσιμα, οι άνθρωποι θα αρχίσουν να πεθαίνουν εξαιτίας της έλλειψης καυσίμων. Από πότε ακριβώς δεν ξέρω, αλλά θα είναι νωρίτερα παρά αργότερα. Με τη Γάζα να βαίνει προς πλήρη εξαφάνιση, οι ΗΠΑ προειδοποιούν το Ισραήλ να λάβει επιγόντως μέτρα για να τερματιστεί η εξτρεμιστική βία των Εβραίων επίκων στη Δυτική Όχθη. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, απίφθινε έκκληση στον Μπένι Γκάντς, είναι το νέο αστέρι, ίσως είναι ο επόμενος πρωθυπουργός, τον ηγέτη της Ισραηλινής αντιπολίτευσης που συμμετέχει όμως μετά την έκκληση Νετανιάχου, που συμμετέχει στην κυβέρνηση. Ζήτησε λοιπόν από τον Γκάντς ο Μπλίνκεν να ληφθούν επιγόντως χειροπιαστά μέτρα για να αποκλιμακωθούν οι εντάσεις στη Δυτική Όχθη, ιδίως για την αντιμετώπιση των αυξανωμένων επιπέδων εξτρεμιστικής βίας από πλευράς των επίκων. Εκτιμάται ότι από τις 7 Δεκάτου μέχρι τώρα έχουν σκοτωθεί τουλάχιστον 190 Παλαιστίνοι στη Δυτική Όχθη. Ο Νετανιάχου είπε επίσης στο CBS ότι είμαστε κοντά και σε μια κατάπαυση πυρός, πολύ πιο κοντά από ό,τι ήμασταν στην έναρξη των επιχειρήσεων. Τον ρώτησε για το θέμα των ομήρων, είπε είναι εμπιστευτικά, δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες. Φαίνεται πάντως ότι κάτι γίνεται, εν αντιθέσει με αυτά που είπε ο Μπεν Σβί, ο πρέσβης στη Ρωσία, ο Ισραηλινός, ότι κάτι γίνεται. Οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι οι επιχειρήσεις στη λωρίδα της Γάζας συνεχίστηκαν κατά τη διάρκεια της νύχτας, ενώ πραγματοποιήθηκε επιδρομή σε φυλάκιο της Ισλαμικής Τζιχάντ. Τόνισαν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ότι πραγματοποίησαν αεροπορικές επιδρομές εναντίον πολλών τοποθεσιών της Χαμάς, συμπεριλαμβανομένων εγκαταστάσεων αποθήκευσης όπλων και εναντίον τρομοκρατών. Εν τω μεταξύ, στρατεύματα της ταξιαρχίας Μπισλαμάχ και της επίλεκτης μονάδας μηχανικού μάχης Γιαχαλόμ πραγματοποίησαν επιδρομή σε φυλάκιο της Ισλαμικής Τζιχάντ στη Βόρεια Γάζα και εντόπισαν ρουκέτες Μπάντρ 3, ντρόν και άλλα όπλα κατασκευής του Ιράν. Οι Μπάντρ 3
είναι μία βόμβα μεγάλης ισχύως, βελληνικούς 160 χιλιόμετρων, με εκρηκτική κεφαλή 250 κιλών παρακαλώ. Λοιπόν, επίσης λέει ότι ένας μεγάλος αριθμός διοικητών της Χαμάς κρύβονταν σε ένα από αυτά τα μέρη που πραγματοποίησε πλήγματα ο Ισραηλινός στρατός και χτυπήθηκαν κορυφαία στρατιωτικά και πολιτικά στελέχη της Χαμάς σε 2 περιπτώσεις επιθέσεων που έγιναν χθες. Στη Τζενίν λοιπόν σκοτώθηκαν 5 τρομοκράτες της Χαμάς, αναφέρει ο Ισραηλινός στρατός σήμερα 17 Ενδεκάτου, στον καταβλισμό της Τζενίν που βρίσκεται στη δυτική όχθη. Η υγειονομική κρίση είναι, έχουμε πει, όλοι ζητούν να μπουν φάρμακα, ανθρωπιστική βοήθεια. Έκλεισε λέει και το Ινδονησιακό νοσοκομείο που λειτουργεί στην Γάζα από το 2015. Αυτό το νοσοκομείο χτίστηκε με λεφτά της Ινδονησίας και υποχρεώθηκε να αναστείλει τη λειτουργία του εξαιτίας των τεράστιων ελλείψεων που καθιστούν αδύνατη την περίθαλψη ασθενών. Τουλάχιστον 30 άνθρωποι έχουν σκοτωθεί τον προηγούμενο μήνα από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς στο συγκεκριμένο νοσοκομείο, είχε ανακοινώσει η Χαμάς. Αξιωματούχοι του ΟΗΕ έχουν ήδη αναφέρει ότι 14 νοσοκομεία και το 71% των εγκαταστάσεων πρωτοβάθμιας περίθαλψης σε όλη τη Γάζα είναι κλειστά. Παράλληλα, το Γραφείο των ΗΠΑ για τον Συντονισμό Ανθρωπιστικών Υποθέσεων αναφέρει ότι τουλάχιστον το 45% των κατοικιών της Γάζας έχει καταστραφεί ή υποστεί ζημιές από τις 4 Νοεμβρίου 200.000, επιπλέον 200.000 άνθρωποι έχουν χάσει τα σπίτια τους. Χεσμολάχ, Συρία, Ιράν. Εδώ έχει δυνατά πράγματα να πούμε, κυρίως για το Ιράν. Πριν αρχίσουμε να τα λέμε, να κάνω μία συνοπτική αναφορά στο θέμα. Το είχαμε ξαναπεί, θα το ξαναπούμε και θα δούμε εάν αυτή η εκτίμηση συνάδει με αυτά τα γεγονότα που θα διαβάσουμε και τις εξελίξεις. Είχα πει και το επαναλαμβάνω ότι αυτόν τον πόλεμο δεν το θέλει κανένας. Κατέστη αναγκαίος με την εισβολή της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, αλλά αυτόν τον πόλεμο δεν το θέλει κανένας. Αφήστε τώρα τι σχέδια εφαρμόζει το Ισραήλ. Τα εφαρμόζει αφού έγινε η επίθεση. Και το σίγουρο είναι ότι δεν θέλει την επέκταση αυτού του πολέμου κανένας. Πρώτον, δεν τη θέλει η Χεσμολάχ, είπαμε. Γιατί εάν εμπλακεί στον πόλεμο θα αναγκαστεί να πολεμήσει, να καταναλώσει και να χάσει ένα πολύ μεγάλο μέρος το οπλοστασίου της. Και ξέρετε, η Χεσμολάχ δεν είναι μια ένοπλη οργάνωση. Απλά συγκυβερνά στο Λίβανο. Θα χάσει και το ρόλο που έχει στην διακυβέρνηση του Λιβάνου. Άρα θέλει να παίξει ένα ρόλο, αλλά δεν θέλει την επέκταση του πολέμου. Δεν θέλει να εμπλακεί σε έναν ολοκληρωτικό πόλεμο με το Ισραήλ. Και φυσικά ούτε ο Λίβανος, ο οποίος θα πληρώσει τη ζημιά. Επίσης δεν θέλει τον πόλεμο ούτε η Συρία. Γιατί απλά είναι. Από το 2011 η χώρα αυτή καταστρέφεται. Τώρα τις ευθύνες τις έχουμε πει ποιον είναι. Άρα δεν θέλει ούτε η Συρία. Δεν τη θέλει η Ορδανία, μια ευπαθής και με δίκτυα αστάθειας μια χώρα, ήδη έχει 2,1 εκατομμύρια πρόσφυγες στο έδαφος της. Δεν θέλει την επέκταση του πολέμου ούτε η Αίγυπτος, ήδη έχει πρόβλημα με τη μουσουλμανική αδερφότητα. Έχει πρόβλημα, είναι στο Δούνο σε πρόγραμμα στο Δούνο του. Είναι σε ασταθή ισορροπία ο Σίση, ένας πόλεμος μπορεί να τον φέρει και τούμπα. Δεν το θέλει ούτε το Ιράν, θα το δούμε παρακάτω, διότι και αυτό έχει προβλήματα. Με τη Μάσα Αμίνη, θυμάστε αυτή την κούρδιτσα που του σκότωσαν αυτά η αστυνομία ηθών. Είχε περίπου 1-2 μήνες, κόντεψε έπαθε η μεγαλύτερη κρίση που βίωσε η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση ήταν αυτή. Επίσης υπάρχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα
και ένας πόλεμος θα τα τεινάξει όλο στον αέρα. Δεν τον θέλει ούτε η Κίνα, παίρνει το 40% των πετρελαίων από το Ιράν. Αν εμπλακεί το Ιράν στον πόλεμο, θα σταματήσει αυτή η ιστορία, θα έχει σοβαρότατο πρόβλημα η οικονομία της Κίνας. Δεν τον θέλει ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αντιλαμβάνεστε, δεν θέλουν επέκταση του πολέμου. Ήδη ζορίστηκαν με τις 58 επιθέσεις που δέχτηκαν στη Συρία και το Ιράκ, και φυσικά δεν τη θέλει και ούτε το Ισραήλ. Αν ανοίξει ο πόλεμος, αν δεν εμπλακεί ενεργά η Ουάσιγκτον, θα το χάσει τον πόλεμο. Υπάρχουν πολλές πιθανότητες να το χάσει. Και με βάση αυτά που είπαμε, να δούμε τι συμβαίνει παρακάτω. Ο επικεφαλής της Χαμάς, αυτό είναι στην προηγούμενη, δεν πειράζει, ο επικεφαλής της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, δήλωσε ότι είναι βέβαιος για την ικανότητα των Παλαιστινίων να αντέξουν την Ισραηλινή επίθεση στη Γάζα και να βγουν νικητές από τον πόλεμο. Πρόσθεσε ότι μετά από εβδομάδες πολέμου και παρά τις βάρβαρες Ισραηλινές επιθέσεις, όπως τις είπε, εναντίον αμάχων, ο Παλαιστινιακός λαός απέτρεψε τα σχέδια του Ισραήλ. Ο Ντάνιελ Χαγκάρι, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, σημείωσε ότι 373 είναι οι νεκροί Ισραηλινοί στρατιώτες από τις 7 Οκτωβρίου και μετά. Σφοδρές μάχες με το Λίβανο. Χθες 5η 16 Ενδεκάτου, το Ισραήλ εξαπέλυσε πυράβλους και επιδρομές πυροβολικού στα περίχωρα των λιβανικών χωριών Νακούρα, Μπλίντα, Αλμα Αλ Σαάμπ και Λαμπουνέ, σύμφωνα με το Εθνικό Πρακτορείο Ειδήσεων του Λιβάνου. Οι λιβανικές αρχές αναφέρουν ότι η περιοχή Λαμπουνέ είναι σχεδόν νεκρή λόγω της χρήσης εμπριστικών βομβών από πλευράς του Ισραήλ. Εν τω μεταξύ, οι σιρήνες ενεργοποιήθηκαν στην πόλη Στούλα του βορείου Ισραήλ, αφού οι Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις δήλωσαν ότι εντόπισαν έναν αριθμό πυράβλων που εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο. Οι Ισραηλινές δυνάμεις είπαν ότι οι πύραυλοι έπεσαν σε ανοιχτή περιοχή, δεν είχαν ζημιές. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε επίσης ότι πραγματοποίησε επιθέσεις σε περιοχές πέρα από τα σύνορα, στη λιβανική πλευρά δηλαδή, με πυρά πυροβολικού και με έναν πύραυλο που έπληξε την περιοχή Ντοβεύ. Οι Ισραηλινές δυνάμεις σε ανάρτησή τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δήλωσαν ότι έχουν επιτεθεί σε τρομοκρατικούς στόχους που ανήκουν στη Χεσβολά, συμπεριλαμβανομένων αρκετών στρατιωτικών θέσεων. Μετά τα Ισραηλινά χτυπήματα και η Χεσβολά απάντησε, εξαπέλυσε αρκετές επιθέσεις προς την Άνω Γαλιλαία στο βόρειο Ισραήλ. Πάμε τώρα να δούμε τι είπε στους Financial Times. Ναι, ο Αμπτουλαχιάν, υπουργός εξωτερικών του Ιράν, δώστε προσοχή. Το Ιράν έχει ενημερώσει μέσω διπλωματικών διάβλων της ΗΠΑ ότι δεν θέλει κλιμάκωση του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς στη Μέση Ανατολή, υποστήριξε ο Ιρανός υπουργός εξωτερικών Ουσεΐν Αμίρ Αμπτουλαχιάν. Έχουμε πει στη ΣΥΠΑ ότι το Ιράν δεν θέλει να εξαπλωθεί ο πόλεμος Ισραήλ-Χαμάς. Λόγω όμως της προσέγγισης των ΗΠΑ και του Ισραήλ στην περιοχή, και αν δεν σταματήσουν τα εγκλήματα κατά του λαού της Γάζας και της Δυτικής Όχθης, τότε θα μπορούσε να εξεταστεί μια οποιαδήποτε πιθανότητα, καθώς μια ευρύτερη σύγκρουση στη Γάζα θα ήταν αναπόφευκτη, είπε μιλώντας στους Financial Times ο Χουσεΐν Αμίρ Αμπτουλαχιάν, ο οποίος τόνισε ότι, συγκρατήστε το αυτό, τις τελευταίες 40 ημέρες έχει γίνει ανταλλαγή μηνυμάτων μεταξύ του Ιράν και των ΗΠΑ μέσω της Ελβετικής Πρεσβείας στην Τεχεράνη. Ελβετική σοκολάτα που λέμε, έτσι. Γενική αμνηστία χορήγησε σήμερα ο πρόεδρος της Συρίας Μπασάρ Αλ-Άσαντ για εγκλήματα τα οποία διαπράχθηκαν πριν τη 16η Νοεμβρίου, πριν χθες δηλαδή, προβλέποντας εξαιρέσεις όπως για παράδειγμα για εγκλήματα που οδήγησαν στο θάνατο ενός ανθρώπου ή που σχετίζονται με το εμπόριο όπλων. Αυτά δεν συμπεριλαμβάνεται η αμνηστία. Το διάταγμα που εκδόθηκε σήμερα περιλαμβάνει επίσης τη μείωση ορισμένων ποινών. Όσοι πληρούν τις προϋποθέσεις για τη χορήγηση αμνηστίας, οι οποίοι είχαν καταδικαστεί σε θάνατο, θα εκτίσουν ανταυτού ποινές ισόβιας κάθερξης. Ενώ σε όσους είχαν καταδικαστεί σε ποινές ισόβιας κάθερξης, η ποινή τους θα μειωθεί στα 20 χρόνια κάθερξης. Ενώ οι άλλοι αμνηστία, έτσι, γενική.
Ο Συριακός στρατός έχει ενεργοποιήσει την αεράμινα της χώρας ως απάντηση σε Ισραηλινή επίθεση κοντά στη Δαμασκό, σύμφωνα με συριακά κρατικά μέσα ενημέρωσης. Όπως μετέδωσε το Συριακό Πρακτορείο Ειδήσεων ΣΑΝΑ, Ισραηλινά αεροπορικά πλήγματα τις πρώτες πρωινές ώρες είχαν αποτέλεσμα να προκληθούν υλικές ζημιές στα περίχωρα της Συριακής πρωτεύουσας. Περί τις 2:25 τοπική ώρα, που είναι και ώρα Ελλάδας, το πρωί δηλαδή, σήμερα, ο Ισραηλινός εχθρός διεξήγαγε αεροπορική επίθεση από την κατεύθυνση του κατεχομένου υψηπέδου του Γκολάν, στοχοποιώντας θέσεις στα περίχωρα της Δαμασκού, μετέδωσε το πρακτορείο επικαλούμενη πηγή του Συριακού στρατού. Δεν έδωσε διευκρινήσεις για ζημιές κτλ. Το δημοσίευμα επίσης αναφέρει ότι η Συριακή Αντιαεροπορική Άμυνα κατέρριψε κάποιους από τους πυράβλους που εκτόξευσαν τα αεροπλάνα. Λοιπόν, ο επικεφαλής της γαλλικής διπλωματίας Κατρίν Κολονά, η επικεφαλής, προειδοποίησε σήμερα με έμφαση τον Ιρανό ομόλογό της Χουσέιρ Αμίρ Αμπτουλαχιάν έναντι οποιασδήποτε κλιμάκωσης ή επέκταση της σύραξης μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων, ιδίως στο Λίβανο, ανακοίνωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Γαλλίας. Είχα συνάντηση σήμερα με τον Ιρανό ομόλογό μου με τη μορφή προειδοποίησης. Η επέκταση της σύραξης στη Γάζα δεν θα ωφελήσει κανένα και το Ιράν θα φέρει βαριά ευθύνη, δήλωσε η Γαλλίδα Υπουργός Εξωτερικών σε ένα μήνυμα στο X, παράλληλα με την έκδοση σχετικού δελτίου τύπου από το Υπουργείο Εξωτερικών και μετά τη συνάντηση που είχε στη Γενέβη με τον Χουσέιν Αμίρ Αμπτουλαχιάν. Γενέβη, Ελβετία, η ελβετική πρεσβεία στην Τεχεράνη κάνει όλο την ανταλλαγή των μηνυμάτων. Πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις. Συνεχίζονται οι διεθνείς αντιδράσεις και ταυτόχρονα συνεχίζονται και οι προσπάθειες του Ισραήλ να μετριάσουν τις αντιδράσεις, να αλλάξουν την εικόνα που, επαναλαμβάνω, στο πεδίο των μαχών κερδίζει το Ισραήλ, στο πεδίο των εντυπώσεων διεθνώς κερδίζουν οι Παλαιστίνοι, δηλαδή οι νεκροί, τα παιδιά κτλ. Ασφαλώς είναι και το θέμα των ομήρων, που και αυτό είναι ένα αίρισμα το οποίο το χρησιμοποιεί το Ισραήλ για να ισχυροποιήσει τη θέση του διεθνώς. Πάντως, αυτή τη στιγμή η πλάστικα γέρνει υπέρ της Παλαιστινιακής πλευράς και όχι της Χαμάς στο θέμα των εντυπώσεων, κυρίως με τους αμάχους, τις απώλειες των αμάχων και τις επιθέσεις στα νοσοκομεία. Τώρα, ο πρόεδρος Κυπριακής Δημοκρατίας, ο οποίος δοκιμάζεται τις τελευταίες μέρες, θα κάνουμε μια αναφορά τις επόμενες μέρες, πρέπει να καθίσω να διαβάσω πολύ. Πάντως έχει μπει στο στόχαστρο η Κυπριακή Δημοκρατία 3 φορές, είναι η 3η φορά. Πριν 10 χρόνια είχε μπει στο στόχαστρο με τις τράπεζες για να φύγουν τα λεφτά των Ρώσων ολιγαρχών, πολύ πριν έχουμε τον πόλεμο στην Ουκρανία, να φύγουν από την Κύπρο και να πάνε στη Γερμανία και στην Αγγλία, γιατί εκεί είναι τα περισσότερα. Αλλά επειδή είναι μεγάλες χώρες δεν τις περάζουν. Αυτοί είναι οι ελεγκτές. Ποιος θα τους ελέγξει? Η δεύτερη επίθεση που δέχτηκε η Κύπρος ήταν με τα λεγόμενα διαβατήρια που έδιναν σε ξένους. Υπήρχε ένας νόμος, τον καταστρατηγούσαν, αριστεροί και δεξιοί μαζί εκεί πέρα τα κάναν το χρήμα. Και όντως ήταν μια έρευνα που έκανε το Al Jazeera από το Κατάρ, εξετέθη διεθνώς η Κυπριακή Δημοκρατία, η εικόνα της διεθνώς υπέστη σοβαρό πλήγμα και τώρα έρχεται τρίτη επίθεση. 150 δημοσιογράφοι ερευνητές ερευνούν τη χρηματοδότηση διαφόρων τύπων με ρωσικά λεφτά που διατηρούνται σε κυπριακές τράπεζες, μεταξύ αυτών ένας Γερμανός δημοσιογράφος που είχε κάνει ένα ντοκιματέρ για τον Πούτιν. Αποδείχθηκε ότι τον πλήρωναν από κάτι λογαριασμούς από κυπριακές τράπεζες. Εν πάση περιπτώσει, ταλαιπωρείται η Κύπρος. Παρ' όλα αυτά προσπαθεί να παίξει ένα ρόλο ανθρωπιστικής γέφυρας η Κυπριακή Δημοκρατία σε αυτά που συμβαίνουν μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς.
είμαστε σε επαφή με το Ισραήλ και βλέπουμε κάποιες τελικές διευθετήσεις, είπε σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης σε δηλώσεις του στους δημοσιογράφους, αναφερόμενος στο θέμα της πρωτοβουλίας για δημιουργία θαλάσσιου διαδρόμου για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα. Σημείωσε μάλιστα ότι θα προχωρήσουμε στο στάδιο υλοποίησης όταν όλα τα δεδομένα είναι εκεί. Είναι το περίφημο σχέδιο Αμάλθεια, το οποίο είναι σχέδιο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Φυσικά υπάρχουν κάποιες άλλες απόψεις που λένε γιατί θέλει να εμπλακεί η Κύπρος σε αυτό. Μπορούν να πηγαίνουν απευθείας τα υλικά της ανθρωπιστικής βοήθειας στο Αλαρίς, πώς λέγεται αυτή η πόλη που είναι έξω από τη Ράφα, στο Σινά, και από εκεί να τα βάζουν μέσα. Γιατί να εμπλακεί η Κύπρος? Κάπου διάβασα κάποιους πολιτικούς που τα λέγανε στην Κύπρο. Εν πάση περιπτώσει, κάθε πρωτοβουλία που έχει σκοπό την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας πιστεύω ότι είναι σωστή, με βάση αυτά που γνωρίζουμε πάντα. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, κάλεσε την κυβέρνηση του Ισραήλ να λάβει επιγόντως μέτρα για να σταματήσει τη βία που ασκείται από Ισραηλινούς επίκους εναντίον Παλαιστινίων στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Εκεί, με βάση τα στοιχεία, κατοικούν τη Δυτική Όχθη, είναι παλαιστινιακό έδαφος που κατέχει το Ισραήλ από τον πόλεμο του 1967. Ζουν περίπου 3 εκατομμύρια Παλαιστίνοι και ανάμεσά τους έχουν παρισφρήσει και έχουν δημιουργήσει παράνομους οικισμούς 490.000 Ισραηλοί έπικοι που θεωρούνται από τον ΟΗΕ παράνομη δυνάμει του διεθνούς δικαίου. Ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας λοιπόν απίφθινε την έκκληση σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον Μπένι Γκάντς και είπε, τόνισε την επίγουσα ανάγκη να ληφθούν μέτρα για την αποκλιμάκωση των εντάσεων στη Δυτική Όχθη, συμπεριλαμβανομένης της αντιμετώπισης των αυξανωμένων επιπέδων εξτρεμιστικής βίας από επίκους, ανέφερε το State Department σε δήλωσή του χθες Πέμπτη. Αυτά λοιπόν. Ναι, υπάρχει και ένα άρθρο του Μιχάλη Ψήλου στην Ναυτεμπορική, ο οποίος έκανε ρεπορτάζ, μίλησε με μία Ισραηλινή δημοσιογράφο και είπε ότι ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός αισθάνεται ήδη την πίεση της διεθνούς κοινότητας που ζητεί από το Ισραήλ να επιδείξει αυτοσυγκράτηση και να αποδεχθεί ανθρωπιστικές παύσεις για τη χορήγηση βοήθειας στους Παλαιστινίους αμάχους. Αλλά και στο εσωτερικό του Ισραήλ όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν την απώλεια στήριξης του σημερινού Πρωθυπουργού. Σύμφωνα με δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε στη Χααρέτζ, αν διεξαγόταν σήμερα εκλογές, το κόμμα Λικούν του Νετανιάχου θα αποσπούσε μόλις 19 έδρες στο κοινοβούλιο, από 32 που έχει τώρα, και ο κυβερνητικός συνασπισμός του οποίου ηγείται, από τις 64 έδρες που έχει θα έπαιρνε μόλις 42. Το έργο της κυβέρνησης υποστηρίζεται μόλις από το 18% των ψηφοφόρων και είναι το χαμηλότερο από τότε που το Ισραηλινό Ινστιτούτο Δημοκρατίας άρχισε να διεξάγει έρευνες από το 2003. Τον έχουν για καθάρισμα τον Νετανιάχου. Υπάρχει αναταραχή και σε τάξεις του κόμματος Λικούν, του Νετανιάχου δηλαδή, και λέγεται ότι ο Γκάντς, ο οποίος ήταν πρώην αρχηγός του Γενικού Επιτελείου και δεν μπόρεσε να νικήσει τις εκλογές τον Νετανιάχου, ότι τώρα αν γίνουν εκλογές πιθανόν να τον νικήσει. Πάντως, εκεί που ο Νετανιάχου δεν είναι καλά, με βάση αυτά που διαβάζουμε, και εκεί που συνεχίζεται η ανταλλαγή δηλώσεων παύλα ύβριων μεταξύ Ερντογάν και Νετανιάχου, σήμερα έφαγε μία πισόπλατη μαχαιριά ο Νετανιάχου. Μία ομάδα συγγενών ομήρων έστειλε επιστολή στον Ερντογάν και ζητά τη διαμεσολάβησή του για την απελευθέρωσή τους. Του ήρθε κατά κέφαλα του Νετανιάχου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ανησυχούν για την κατάσταση στα Βαλκάνια, στα Δυτικά Βαλκάνια. Εμείς θα την πληρώσουμε πάλι, όπως την πληρώσαμε με τα Σκόπια, να τα βάλουμε για να μην έχουν ως μέλος του ΝΑΤΟ. Δεν έχει δυνατότητα η Ρωσία να ασκήσει επιρροή. Αν ήταν εκτός ΝΑΤΟ είχε περισσότερες δυνατότητες. Τώρα περιορίστηκαν. Και
Και για να μπουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ, αντί να υποχωρήσουν τα Σκόπια, υποχωρήσαμε εμείς. Πού τη βρήκαν αυτή τη διπλωματία, το δίδυμο αυτό, ο Κοτζιά και Τσίπρα? Για πέστε μου, πού το βρήκαν? Οι ΗΠΑ θέλουν να βάλουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Τα Σκόπια θέλουν να μπουν στο ΝΑΤΟ, επισπεύδοντες είναι αυτοί και υποχωρεί η Ελλάδα. Γιατί? Εμείς γιατί να υποχωρήσουμε? Ας υποχωρήσουν οι επισπεύδοντες. Ας πίεζαν οι Αμερικανοί τους Σκοπιανούς να αποκτήσουν την πραγματική τους ταυτότητα, θα νιώσουν και καλύτερα. Οι άνθρωποι Βούλγαροι είναι. Εντάξει. Σλαβοβούλγαροι είναι. Τι δουλειά έχουν με το Μακεδόνες και με το Βόρεια Μακεδονία? Τους το χαρίσαμε λοιπόν, όπως το χαρίσαμε τώρα. Έτσι η αναγκαιότητα να μπει η Αλβανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να έχουμε την ενσωμάτωση κτλ. Πάλι θα την πληρώσουμε εμείς με τα δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Υπήρου. Πάμε να δούμε τι έκαναν τώρα οι νέες κυρώσεις. Επέβαλαν οι ΗΠΑ σε βάρος 10 προσώπων με σκοπό τη μείωση της ρωσικής επιρροής στα Δυτικά Βαλκάνια, σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών των ΗΠΑ. Και αφορούν πρόσωπα από τον Σερβική Δημοκρατία, την Ομόσπονδη Δημοκρατία της Ομοσπονδίας της Βοσνίας, Ερζεγοβίνης, καλά, Ρεπούμπλικα Σέρσπκα, Σερβική Δημοκρατία, επίσης άτομα από τη Σερβία, τη Βοσνία, Ερζεγοβίνη, το Μαυροβούνιο και τα Σκόπια. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν σχέσεις με ρωσικούς παράγοντες, με χρήματα, και σε αυτούς επέβαλαν κυρώσεις. Όπως βλέπετε παρακολουθούν οι Αμερικανοί, δεν κάθονται. Πάμε. Έχουμε την συνέχιση του πολέμου, της μάχης δηλαδή, της πολιορκίας της πόλης Αντβέευκα. Έχουν κάποιες τακτικές νίκες σε αυτή την πολιορκία οι Ρώσοι. Διαβάζω ουκρανικές πηγές. Επίσης, πάλι οι ουκρανικές πηγές λένε ότι αυξήθηκαν τα προγεφυρώματα στην αριστερή όχθη του Δνίπερου. Τις όχθες λέμε αριστερά και η δεξιά κατά τη φορά του Ρου. Δηλαδή, όπως ρέει προς τον Εύξηνο Πόντο, αριστερή όχθη είναι ανατολική, δεξιά όχθη είναι η δυτική. Και αυτά τα προγεφυρώματα, εάν τα πολλαπλασιάσουν, τα αυξήσουν και τα διευρύνουν εδαφικά, μπορούν μετά να περάσουν εκεί δυνάμεις και αυτές οι δυνάμεις να προελάσουν με μεγαλύτερη ευκολία προς την Χερσόνησο, την Ταυρική, την Κριμαία, διότι εκεί δεν υπάρχουν οι αλλεπάλληλες γραμμές, αμυντικές γραμμές, οργανωμένη άμυνα των Ρώσων. Κρατήστε το αυτό. Πολύ γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο. Δεν πάνε καλά τα πράγματα για το Ζελένσκι, πάντα με δυτικές φιλοουκρανικές πηγές. Τώρα, για να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, ο ίδιος ο Ζελένσκι δηλώνει: η Ρωσία ετοιμάζει πραξικόπημα στην Ουκρανία. Στείνουν νέο Μεϊντάν εις βάρος μου, οι Ρώσοι. Το ενδεχόμενο ενός νέου Μεϊντάν με βασικό στόχο την απομάκρυνσή του φοβάται ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι, ο οποίος κατηγορεί ότι πίσω από αυτή την κίνηση πραξικοπήματος βρίσκεται η Ρωσία. Έχουμε πληροφορίες γι' αυτό από τις μυστικές μας υπηρεσίες και από τους εταίρους μας, είπε ο Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι έκανε λόγο για το Μεϊντάν 3, το οποίο, όπως είπε, ετοιμάζει η Ρωσία με σκοπό να πραγματοποιήσει πραξικόπημα στην Ουκρανία. Το τελευταίο διάστημα έχουν πυκνώσει δημοσιεύματα και πληροφορίες που κάνουν λόγο για δυσαρέσκεια έναντι του Ζελένσκι όσον αφορά την αποτυχημένη ουκρανική αντεπίθεση, για σοβαρές διαφωνίες με τον Ζαλούζνη, αρχηγό ΓΕΘΑ, για αποστασιοποίηση της Δύσης από το Κίεβο, ακόμα και για σενάρια δολοφονίας του Ουκρανού Προέδρου. Ο Ζελένσκι είπε επίσης, εκτός από το ότι του ετοιμάζουν πραξικόπημα οι Ρώσοι, έχουμε πρόβλημα με βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών λόγω της κατάστασης στη Μέση Ανατολή. Όλα τα βλήματα, λέει, πήγαν εκεί. Τα υποθέματά μας έχουν μειωθεί, ανέφερε στο γαλλικό πρακτορείο. Σύμφωνα με τον Ζελένσκι, οι αποθήκες είναι πλέον άδειες σε όλο τον κόσμο
και οι προμήθειες από τους δυτικούς εταίρους δεν επαρκούν για να καλύψουν τις ανάγκες των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Είπε πάντως ότι οι ΗΠΑ αυξάνουν την παραγωγή. Επίσης εξέφρασε την απογοήτευσή του γιατί η δυτική υποστήριξη προς το Κίεβο θα μπορούσε να μειωθεί λόγω της κρίσης στη Μέση Ανατολή. Ο επικεφαλής του Πενταγώνου Λόιτ Όστιν διαβεβαίωσε ότι οι ΗΠΑ μπορούν να παράσχουν και θα παράσχουν στρατιωτική βοήθεια τόσο στο Ισραήλ όσο και στην Ουκρανία. Ωστόσο, η μείωση της βοήθειας προς την Ουκρανία άρχισε να γίνει αντιληπτή όταν επιδεινώθηκε η κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Δυτικά μέσα ενημέρωση σημείωσαν ότι οι σύμμαχοι του Κιέβου άρχισαν να κουράζονται από την Ουκρανία. Η Daily Telegraph, η εφημερίδα, η Δύση έχει συνομωτήσει εναντίον του Ζελένσκι και είναι έτοιμη να τον προδώσει. Το Spectator, βρετανικό περιοδικό, ο Ζελένσκι πρέπει να πει την αλήθεια στο λαό του για την ήττα του Ουκρανικού στρατού. Το Time, η Δύση προειδοποιεί τον Ζελένσκι ότι ο χρόνος τελειώνει, η ήττα της Ουκρανίας είναι πρώτον πυλών. Και μετά υπάρχουν κάποιες δηλώσεις πρώην στελεχών της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών που λένε διάφορα για τον... Δηλαδή δίνουν μηνύματα στο Ζελένσκι να τα βρει με τη Ρωσία. Γνωρίζουμε ότι η Ιταλία έχει κάνει μια συμφωνία με την Αλβανία για να εγκατασταθούν 35.000 πρόσφυγες μετανάστες σε 2 πόλεις της Αλβανίας παραλιακές στη Βόρεια Αλβανία. Το θέμα λοιπόν απασχόλησε την κυρία Ήβα Γιώχανσον, η οποία λέει δεν αφορά λέει το ευρωπαϊκό δίκαιο αυτό που υπέγραψε η Ιταλία με την Αλβανία. Γιατί? Διότι αφορά άτομα που θα διασώζονται έξω από τα χωρικά ύδατα της Αλβανίας, άρα δεν εμπίπτουν στο ευρωπαϊκό δίκαιο, και από εκεί, αφού θα διασώζονται έξω από τα χωρικά ύδατα, θα τους μεταφέρει απευθείας στην Αλβανία, η οποία Αλβανία δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα δεν μας αφορά το θέμα. Αυτό είπε. Υπάρχουν απόψεις που λένε ότι μας αφορά και μας παραφορά, γιατί δεν υπέγραψε αυτό η Μελώνη. Άλλα υπέγραψε. Ότι θα φεύγουν και από την Ιταλία. Θα τους διασώζουν στα διεθνή, θα τους φέρουν στην Ιταλία και μετά τους πηγαίνουν. Αλλά επειδή έδωσε ανταλλάγματα στην Ουκρανία, τώρα την επιβραβεύουν με την αποδοχή αυτής της συμφωνίας. Τουρκία. Ο Ερντογάν θα τρελάνει τον κόσμο τελικά. Αφού έχει στο περίμενε ολόκληρο το ΝΑΤΟ από το 2022, 18 μήνες. Ο Ερντογάν, ακολουθώντας μια πολιτική που μόνο ο ίδιος γνωρίζει τι ακριβώς επιδιώκει, εν μέσω κατηγοριών κατά το Ισραήλ και ολόκληρες της Δύσης και επένων προς τη Χαμάς, τι δεν έχει πει για τη Δύση, απικιοκράτες, σταυροφορία, πόσα μας έχει σούρει, και ενώ επενεί τη Χαμάς, ξαφνικά αποφάσισε να υπογράψει το πρωτόκολλο ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, παραπέμποντάς το στον πρόεδρο της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης για να ακολουθήσει η κοινοβουλευτική διαδικασία που θα οδηγήσει στην κύρωσή του. Στις 24 Οκτωβρίου, ο πρόεδρος της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, από τα παλιά στελέχη του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία, αποφάσισε να στείλει το πρωτόκολλο στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων για συζήτηση και έγκριση, για να ακολουθήσει μετά η παραπομπή του στην Ολομέλεια για τελική κύρωση. Αυτή είναι η διαδικασία. Από τότε το έστειλε ενώ μετά την υπογραφή Ερντογάν υπήρχε η εκτίμηση ότι όλα είναι απλά θέμα διαδικασίας, η Επιτροπή Εξωτερικών το έστειλε λοιπόν, αλλά η Επιτροπή αποφάσισε χθες ότι δεν είναι όριμες ακόμα οι συνθήκες. Οι διαπραγματεύσεις ακόμα δεν έχουν οριμάσει. Είπαν για την ακρίβεια οι βουλευτές της κυβέρνησης, χωρίς να δώσουν νέα ημερομηνία συζήτησης. Στο ράφι το έβαλαν, στο ψυγείο δηλαδή. Για άλλη μια φορά ο Ερντογάν αποδεικνύεται για πολλούς στη Δύση ένας αναξιόπαστος σύμμαχος, αλλά για τους Τούρκους ένας δεινός διαπραγματευτής. Προφανώς ο Ερντογάν, εν μέσω αντιδράσεων για τις σκληρές δηλώσεις του κατά το Ισραήλ, τον ΗΠΑ και της Δύσης, έβγαλε τον άσο από το μανίκι, που λέγεται ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, για να πετύχει τους στόχους του. Και τον έχει στο τραπέζι τώρα και το παίζει. Πόκερ.
Και είναι οι στόχοι του. Ή να πάρει τα F-16 από τις ΗΠΑ ή να πάρει 40 Eurofighter από την Αγγλία και από την Ισπανία, αφού όμως εξασφαλίσει την έγκριση από την Ιταλία και τη Γερμανία. Είναι οι 4 συμπαραγωγές χώρες του Eurofighter. Ένας από τους λόγους που πήγε ο Ερντογάν στο Βερολίνο είναι και αυτός. Να υποκλέψει από το Σόλτς την υπογραφή του, την έγκρισή του, για να πάρει τα 40 Eurofighter και να μην κρέμεται από τις ΗΠΑ. Γι' αυτό παίζει τώρα με το πρωτόκολλο ένταξης της Σουηδίας. Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Γιασάρ Γκιουλέρ έκανε δηλώσεις σχετικά με τους S-300 και τα Eurofighters, προς τα οποία σκοπεύει να στραφεί η Τουρκία για να τα αγοράσει. Δεν είμαι υπέρ της αγοράς των F-35. Υπάρχει μια συζήτηση στην Αμερική για το αν πρέπει να στραφούμε σε άλλο αεροσκάφος. Θέλουμε να αγοράσουμε το Eurofighter. Είναι πολύ αποτελεσματικό αεροσκάφος, αλλά η Γερμανία έχει αντιρρήσεις. Η Βρετανία και η Ισπανία λένε θα το λύσουμε εμείς, δηλαδή θα πείσουν αυτές τη Γερμανία να πει ναι. Σχεδιάζουμε να αγοράσουμε 40 μαχητικά αεροσκάφη Eurofighter από το Ηνωμένο Βασίλειο και την Ισπανία, είπε ο Γιασάρ Γκιουλέρ. Ο Ισραηλινός στρατός λέει, λίγες ώρες νωρίτερα στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Τουρκικής Βουλής είχε αναβάλει τη συζήτηση για το ΝΑΤΟ, απομακρύνοντας έτσι το ενδεχόμενο αγοράς F-16. Όσον αφορά το σύστημα αεράμενας S-400 που αγοράστηκε από τη Ρωσία, σε ερωτήσεις βουλευτών ο Γκιουλέρ απάντησε: δεν μπορεί να έχουμε πάρει το S-400 και να το καταχωνιάζουμε στη γωνία ενός εργοστασίου. Μόλις το χρειαστούμε, πατάμε το κουμπί. Αναφερόμενος στην κατάσταση στο εθνικό μαχητικό αεροσκάφος ΚΑΝ που αναπτύσσει η Τουρκία, ο ίδιος δήλωσε ότι ελπίζουμε ότι θα κάνει την πρώτη του πτήση στο τέλος του έτους. Και είπε ότι θα κατασκευάσουμε και νομίζω 250 ή 400 άρματα Αλτάι, γιατί γίνονται εργασίες να βρουν κυβότιο ταχυτήτων και κινητήρα. Λοιπόν, και αυτό φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Θα επαναλάβω αυτά που είπε ο Γιασάρ Γκιουλέρ και θα πω 2 λόγια για τα ΜΟΕ. Το είπε στην Επιτροπή και αυτός, παρουσιάζοντας τον προϋπολογισμό του Υπουργείου του. Οι συνομιλίες των αντιπροσωπιών των ΜΟΕ, Ελλάδος-Τουρκίας, οι οποίες είχαν ανασταλεί για περισσότερα από 2 χρόνια, συνεχίστηκαν και στη συνάντηση επιτεύχθηκε συνένεση για τη συνέχιση των συνομιλιών αυτών το επόμενο έτος. Ο γειτονικός μας ελληνικός λαός θα πρέπει να είναι βέβαιος ότι η Τουρκία είναι υπέρ ενός ειρηνικού και ευημερούντος μέλλοντος με την Ελλάδα, αλλά θα ήθελα να τονίσω ότι ποτέ δεν θα θέσουμε σε κίνδυνο τα εθνικά μας συμφέροντα στην προσπάθειά μας να βρούμε μια ειρηνική λύση. Άρα προηγούνται τις λύσεις στα εθνικά συμφέροντα, κύριε Μητσοτάκη, κύριε Γεραπετρίτη και κυρία Παπαδοπούλου και κύριε Δένδια. Προηγούνται τα εθνικά συμφέροντα της λύσης. Αν δηλαδή η ειρηνική λύση θίγει εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας, δεν θα υπάρχει. Θα ήθελα να εκφράσω με σαφήνεια ότι η αποφασιστικότητά μας να προστατεύσουμε τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα είναι απόλυτη. Απόλυτη. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Τι να έρθει να κάνει εδώ ο Ερντογάν και τι ΜΟΕ να κάνετε όταν λέει ότι εμείς έχουμε τα εθνικά συμφέροντα πάνω από τη λύση και δεύτερον είναι απόλυτη η βούλησή μας να υπερασπιστούμε τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα. Πέστε μου τι πεδίο υπάρχει τώρα να συζητήσουμε με αυτούς. Πάμε τώρα για τα ΜΟΕ, γιατί πραγματικά δεν πρέπει να παίζουμε με τη λογική του ελληνικού λαού, των Ελλήνων πολιτών. Μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Η κρίσιμη λέξη είναι εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη κάπου κλονίζεται και έρχεσαι να οικοδομήσεις την εμπιστοσύνη μεταξύ των 2 πλευρών. Από τι κλονίζεται η εμπιστοσύνη στο Αιγαίο? Κάνει η Ελλάδα κάτι το οποίο να κλονίζει την εμπιστοσύνη μεταξύ των 2 χωρών? Το μόνο που κάνει είναι ότι υπάρχει. Υπάρχουμε, τι να κάνουμε δηλαδή? Υπάρχουν τα νησιά, υπάρχουν τα νησιά χιλιάδες χρόνια, είναι χιλιάδες χρόνια ελληνικά, ακόμα και όταν κατέλαβαν οι Τούρκοι
Ποτέ δεν κατάφεραν να τα κάνουν ελληνικά, τουρκικά. Ποτέ. Ποτέ. Το μόνο που κατάφεραν είναι να αλλάξουν τα ονόματά τους. Δεν μπορούσαν αγράμματοι γάρ, βάρβαροι υπό την έννοια δεν είχαν γραφεί και ανάγνωση, έτσι. Το 13ο αιώνα πήραν μέχρι το 13ο αιώνα χρησιμοποιούσαν την Ιρανική και από το 13ο την Αραβική. Δεν μπορούσαν να τα διαβάσουν. Και τα νησιά μας γι' αυτό τα μπουρδουκλώνουν τις λέξεις. Λοιπόν, από πού και ας πού, δηλαδή εμείς κλονίζουμε την εμπιστοσύνη της Τουρκίας επειδή υπάρχουμε. Αν πάψουμε να υπάρχουμε θα αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη. Με ποιον αφού δεν θα υπάρχουμε. Τώρα, άρα εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα που να κλονίζει την εμπιστοσύνη. Ποιος κάνει ενέργειες? Κάνει η Τουρκία. Υπερπτήσεις, ασκήσεις, δηλώσεις, ασκήσεις κατάληψης ελληνικών νησιών, εξοπλισμοί, αποβατικό στόλος, στρατιά Αιγαίου και όλα αυτά. Αυτά πλήττουν την εμπιστοσύνη μεταξύ των δύο χωρών. Όταν λες κάνω μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, βάζεις στο τραπέζι ποιες είναι οι ενέργειες που πλήττουν την εμπιστοσύνη και τις αφαιρείς. Δηλαδή, αφαιρείς πείθεις στην Τουρκία ή τέλος πάντων έχουμε και τους από πάνω που μας πιέζουν, πέστε την Τουρκία, αυτές οι ενέργειες πλήττουν την εμπιστοσύνη. Όταν αφαιρέσει αυτές τις ενέργειες, τότε αρχίζει και χτίζεται η εμπιστοσύνη. Αυτά είναι τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Διαβάζω τώρα ότι θα πάνε να ξεφτελίσουν τους Έλληνες αξιωματικούς και τους ευέλπιδες και τις ακαδημίες στρατιωτικές να κάνουν αγώνες, λέει, αθλητικούς με τους Τούρκους και... Καλά, λίγο ντροπή δεν έχετε πάνω σας. Τι ξεφτιλίκια είναι αυτά? Τι ξεφτιλίκια είναι αυτά? Αυτή είναι η εμπιστοσύνη? Δηλαδή τι να κάνουμε? Να κουκουλώσουμε την τουρκική επιθετικότητα, τη γαλάζια πατρίδα, τα εθνικά συμφέροντα που προηγούνται των πάντων και να βάλουμε αυτή τη θολούρα με τα πήγαινε έλα? Μήπως θα τους ταΐζουμε και στο στόμα κανένα γλυκό και κανένα παγωτό όταν έρχονται εδώ? Αυτά είναι μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Σοβαρευτείτε. Κύριε Λαλάκο, επειδή είσαι σοβαρός άνθρωπος, μην πέφτεις σε αυτή την παγίδα. Εντάξει. Λοιπόν, καληνύχτα.